πώς σας φαίνονταν αν ένας YouTuber σου έλεγε 5 τυχαίους brawler και εσύ ένας μέτριος παίκτης του Brawl Stars έπρεπε να παίξει με αυτούς, χωρίς κιόλας να είναι οι αγαπημένοι σου παίκτες. 5 τυχαίους που σου είπε αυτός, που μπορεί να του αρέσουν, μπορεί και όχι. Ο YouTuber που μου είπε αυτούς τους 5 τυχαίους brawler για να παίξω στο σημερινό βίντεο είναι ο Σκορπιός 117. Μου είπε αυτούς τους 5 τυχαίους brawler που τον ρώτησα. Για όσοι δεν καταλαβαίνουν τι έλεγα στην περιγραφή εδώ τώρα. Μου είπε 5 τυχαίους brawler για να παίξω σε 5 διαφορετικά ματσάκια σε αυτό το βίντεο. Πρώτος brawler, να σας βάλω και το comment μου για να με πιστέψετε ότι αυτός μου τους είπε, να το comment μου που μου έγραψε. Πρώτος brawler είναι στη λίστα η Colette. Ένα αεροπλανάκι πέφτει από πίσω από την Colette. Ουί, πέφτει. Παιδιά, πρώτη brawler που μου είπε ο Σκορπιός είναι η Colette. Θα έχουμε γενικά πολλά κορίτσια. Δεν μου έβαλε πολλά αγόρια. Μόνο ένα στο τέλος. Γι' αυτό μείνετε στο τέλος για να παίξω με αυτόν τον brawler. Που δεν ξέρω αν του άρεσε του Σκορπιού. Εμένα μου αρέσει. Πάμε τώρα να παίξουμε με την Colette, παιδιά. Καλή brawler. Δεν ξέρω τώρα πόσο καλά θα πάει. Εγώ τον θεωρώ καλό τον Σκορπιό. Είναι και καλό στον Brawl Stars. Έχει 70.000 τρόπια, παιδιά. Και πάνω. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς πόσα έχει, αλλά ξέρει να διαλέγει brawlers. Για πάμε να τον δούμε. Θα τον βαθμολογήσω και στο τέλος. Αυτός δεν μου είπε να τον βαθμολογήσω, αλλά εντάξει. Θα τον βαθμολογήσουμε από το 1 ως το 10. Ή ως το 5. Από το 1 ως το 5. Πόσο καλός είναι. Επειδή θα παίξουμε με 5 brawlers και 5 ματσάκια. Γι' αυτό όσο καλά μας πάει θα παίρνει και ένα πόντο. Αν μας πάει μέτρια 0,5 στα αστεράκια του. Τώρα εντάξει δεν μας έχει πάει τόσο καλά, αλλά θεωρώ ότι θα νικήσουμε, παιδιά, γιατί είμαστε καλή ομαδούλα. Έλα. Ο Mr. P σκότωσέ τους ρε Mr. P. Ο Mr. Beast. Φανταστείτε τον Brawl σαν να έκανε collab με τον Mr. Beast. Έκανε ένα μικρό όμως. Να έκανε τον Mr. Pin αλλά σαν Mr. Beast. Φανταστείτε. Και να πετάει λεφτά. Το τέτοιο του και το πιγκουινάκι του και να σε σκοτώνει με λεφτά. Πιου. Να μην σε ποροβολάει κανονικά. Να πετάει λεφτά. Έλα βάλτο! Squeak! Ποιος το έβαλε? Ναι, ο Squeak πήγε να το βάλει, αλλά το έχασε. Πάω εγώ τώρα, πάρω την μπάλα, Γιάννης Αντετοκούμπο και Κεντέρης μαζί. Τρέχουμε. Ο Κεντέρης. Πρώτος ο Κεντέρης και νίκησε ο Κεντέρης. Ναι, έλα βάλ το Mr. P. Έλα, το έβαλε. Όχι. Μπρο. Editor, βάλε ένα χειροκρότημα στο edit για τον Mr. P. Εντάξει. Οκ, το βάλε. Ο editor. Έλα, φτιάχτε το λίγο έτσι, μη. Ευχαριστώ, editor, και γι' αυτό. Που δεν μπήκε, αλλά έχουν βάλει ήδη 2 γκολ. Φτιάξε και λίγο αυτό να τα λέει ανάποδα. Αυτό δεν μπορώ να το φτιάξω. Τι λες? Δεν μπορώ. Τι μου λες τώρα? Πάρε και μια σφαλιάρα. Τι, βαρά στο αφεντικό σου ρε. Στην προκειμένη περίπτωση δεν σας πληρώσω κιόλας. Εντάξει, δεν με πολύ νοιάζει κιόλας. Εντάξει, το βρήκαμε με τον editor και θα τον πληρώσω. Εντάξει. Φίλος είμαι με τον editor. Ωραία, πάμε τώρα στην επόμενη brawler. Έλα, πάμε. Και η επόμενη brawler είναι η Τάρα. Ξέρω ότι του αρέσει του Σκορπιού, αλλά όχι και πάρα πολύ. Τώρα δεν μας έχει πει ποιος είναι ο αγαπημένος του brawler. Ή και να μας έχει πει, εγώ δεν το έχω δει το βίντεο του. Παιδιά. Κάνει ωραία βίντεο ο Σκορπιός, του το δίνω αυτό. Πάμε Τάρα μου. Για το προηγούμενο ματσάκι δεν είπα βαθμολογία. 0,5 αστεράκια στα 5.
θα παίρνει ένα πόντο και στο τελικό ματσάκι θα βγουν όλα τα αποτελέσματα. Ωραία, εδώ θεωρώ θα το πάρει ένα πόντο. Αν τα πάμε πολύ καλά θα πάρει και 1,5. Οκ. Θα πάρει... πόσο να πάρει τώρα. Εντάξει, θα του δώσω ένα πόντο. Οκ. Είμαστε ήδη στα 1,5 αστέρια. Μπράβο σου Σκορπιέ, είσαι πολύ καλός. Απλά είναι πρώτο ματσάκι. Δεν θα του βάζω 5 αστέρια για το κάθε μάτς. Καταλάβατε. Στο τέλος θα βγουν τα αποτελέσματα από όλες τις ασκήσεις. Όπως κάνουμε και σε ένα τεστ. Η επόμενη brawler είναι η Ems. Μας έβαλε πολλά κορίτσια για κάποιο λόγο. Εντάξει, δεν υπάρχουν και πολλοί brawlers. Μόνο κορίτσια υπάρχουν. Άντε θα βγει ένας τώρα ο Ziggy και θα βγει και η Μίνα. Δεν μπορούν να βγάλουν δύο αγόρια μαζί. Δεν μπορούν να βγάλουν το γιο του Kenji που δεν ξέρω πώς να το λένε. Αλλά θα ήθελα να κάνω τη φωνή του. Και ένα ακόμα αγόρι. Αυτό δεν μπορούν να βγάλουν το γιο του Kenji. Πώς να το λένε. Όχι, ναι, του Kenji. Δεν μου έρχεται κάτι τώρα σαν όνομα. Μπορεί να μου έρθει κάποια άλλη ώρα. Τώρα δεν έχω δημιουργικότητα παιδιά. Αλλά γιατί δεν βγάζουν το γιο του Kenji. Να έχουμε όλη τη φαμίλια. Ωραία, πάμε τώρα να τους φάμε. Έλα. Να τους νικήσουμε. Σίγουρα θα νικήσουμε. Editor, βάλε για άλλη μια φορά ένα χειροκρότημα. Μπρο, με έχεις κουράσει λίγο, εντάξει, να μην το βάλει, ας τον αφήσουμε λίγο να ξεκουραστεί, να πιει και το καφέ του παιδιά, γιατί τον κουράσαμε. Να πιει το ποτάκι του, δεν ξέρω, την πορτοκαλάδα του. Πάρε και δυο παιδί μου να πιεις και μια πορτοκαλάδα. Τον κουράσαμε παιδιά τον editor. Έλα πάμε, έλα Ems μου καλή. Όχι, θα γάζουμε, έλα βγες από το κύκλο. Μπήκε η άλλη ρε μπρο. Όχι. Έλα τώρα. Enemy captured. Γιατί λένε enemy. Α, όχι, είναι μποτάκι. Τότε γιατί λέγεται enemy. Δεν κατάλαβα. Οκ, πάμε τώρα στον επόμενο brawler. Πάω μία να δω τη λίστα. Και ήτανε ο Μόρτις. Αν θυμάμαι καλά. Θα τους λέω λίγο ανακατεμένους παιδιά. Ναι, ο Μόρτις που μας τον έδωσε τον Brawl Stars πριν κάποιο καιρό για τον Μόρτις event και δεν μας τον πήραν πίσω για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω. Ξανά το αεροπλανάκι. Έλα, έπαιζε ξανά για άλλη μια φορά. Δεν μας τον πήρανε και γι' αυτό του κέρδισα και ένα πολύ καλό σκηνάκι και τώρα θα παίξουμε με αυτό το ωραίο σκηνάκι που του κέρδισα. Έλα πάμε, let's go, ready είμαστε. Για το προηγούμενο ματσάκι δεν είπα βαθμολογία που παίξαμε με την Ems. Εντάξει, βγάλαμε 50 βαθμούς. Θα του βάλω του Σκορπιού ένα... τώρα είμαστε στα 2 αστέρια. Αν νικήσουμε με τον Μόρτις θα πάει στα 3 αστέρια. Εντάξει, καλά είναι 3 αστέρια. Έχουμε άλλη μια brawler που εκεί μπορεί να πάρει 2 αστέρια αν παίξουμε πολύ καλά. Τώρα είμαστε, αν νικήσουμε, στα 3 αστέρια. Ωραία, καλά τα πάμε. Έλα εδώ, έτσι, τους τρώμε όλους. Ναι, έτσι, πάμε. Ωραία, τους φάγαμε, μάγκες είμαστε. Έλα, Colt μου, φάτους και εσύ όλους. Έλα, πάμε, παίρνω την μπάλα και κάνω το Γιάννη Αντετοκούνμπο και το χώνω. Μπρο, πού χτύπησε τώρα. Ρε μπρο, πού χτύπησε. Έλα ρε μπρο τώρα. Πού χτύπησε. Είδατε ότι χτύπησε κάπου. Αλλά πού χτύπησε έχω περίεργα. Θα του βάλω για αυτό το ματσάκι επειδή δεν τα πήγαμε πολύ καλά τελικά. Θα του βάλω 3,5 αστέρια του Σκορπιού. Να δω πώς θα τα φτιάξω στο edit τώρα τα 3,5. Ωραία και πάμε στην επόμενη brawler γιατί σας είπα μόνο κορίτσι έχει βάλει. Απλά μας έβαλε και το Μόρτις μέσα. Πάμε, ποια brawler θα είναι καθίστε γιατί νομίζω αυτή την έχω. Είναι η Κολέτ νομίζω.
Ναι, που την έχω κιόλας. Α, η Piper. Ναι, την είχα πάρει πριν καιρό. Την Colette την είπαμε στην αρχή. Για πάμε. Τις παίρνουμε και αυτό το gadget, αλλιώς δεν θα νικήσουμε, γιατί τα κορίτσια είναι αδύναμα, παιδιά, όπως ξέρετε. Αλλά πάμε αγόρια του καναλιού να τα νικήσουμε τα κορίτσια. Ξέρετε ότι το περισσότερο κοινό που βλέπει το κανάλι είναι κορίτσια. Το 52% που βλέπει γενικά τα short, που βλέπει το τελευταίο short, το 52% που το είδανε ήτανε κορίτσια και το υπόλοιπο ήταν αγόρια. Το 48% νομίζω. Ή και λιγότερο, δεν θυμάμαι. 52 έβγαλαν τα κορίτσια, κάπου εκεί. Ωραία, τώρα μπορεί να πάρει ο τέτοιος, ο Σκορπιός. Σκορπιός, πάμε εδώ. Θα τον κάνω και ένα tag κάτω στην περιγραφή για να του κάνετε και αυτό ένα subscribe. Γιατί αν δεν μου έλεγε τους 5 brawlers δεν θα μπορούσα να κάνω το βίντεο. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν τώρα νικήσουμε θα είναι ο Σκορπιός στα 4,5 αστέρια. Έλα μπες. Όχι, για λίγο ρε μπρο. Θα κάνω το Γιάννη Αντετοκούμπο και θα πάρουμε 3 πόντους. Ναι. Μπρο, πώς πήρα όμως 3 πόντους. Μπρο, καθίστε. Ήμασταν στους 4, ναι. Α, ναι, ήμασταν στους 4 και πήγα 6 τώρα πόντους η ομάδα μου. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ο Σκορπιός ξέρει να διαλέγει brawlers, είναι πολύ καλός στο να διαλέγει brawlers, του το δίνω αυτό, το respect μου. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο, δεν ξέρω με κάποιον άλλο YouTuber, αν θα είναι. Αλλά, αντίο, παιδιά. Αντίο, goodbye.